Χαίρετε αγαπημένοι σε άλλη μια εκπομπή μαγειρικής. Σήμερα θα φτιάξουμε μια πάρα πολύ δημοφιλή συνταγή νομίζω. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει άνθρωπος που δεν του αρέσει η πραλίνα φουντουκιού. Και εγώ προσωπικά κάθε φορά που βλέπω κάποιον να δυσκολεύεται να το φτιάξει επειδή στο μυαλό του το θεωρεί κάτι τρομερό, εκνευρίζομαι. Σήμερα θα σας δείξω ότι πραγματικά με μόλις 4 υλικά μπορούμε να φτιάξουμε τη δική μας σπιτική πραλίνα φουντουκιού. Δεν έχει να ζηλέψει σε τίποτα με αυτήν από το σούπερ μάρκετ, ίσα ίσα που είναι πολύ πιο υγιεινή γιατί ξέρουμε ακριβώς τι υλικά έχει μέσα. Κρατάει πάρα πολύ καιρό στο ψυγείο, οπότε μην έχετε άγχος ότι θα χαλάσει μέσα σε λίγες μέρες, οπότε είτε πρέπει να καταναλωθεί είτε πρέπει να πάρετε μία του εμπορίου. Το μόνο που χρειάζεστε, όπως είπα, είναι αυτά τα 4 πολύ απλά υλικά που σίγουρα όλοι τα έχουμε σπίτι, δηλαδή φουντούκια, κάποιο ουδέτερο λάδι, κακάο και άχνη ζάχαρη. Και το πιο βασικό που χρειάζεται, που εκεί ίσως να μην το έχουν όλοι και είναι λίγο περίεργο, είναι το πολυκοπτικό μηχάνημα που θα φέρω και το οποίο πραγματικά θα μας κάνει όλη τη διαδικασία πολύ πιο εύκολη. Λοιπόν, πώς ξεκινάμε? Βάζουμε τα φουντούκια μέσα στο πολυκοπτικό, το ηλιέλαιο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε λάδι θέλετε, αλλά όχι ελαιόλαδο, γιατί δεν έχει ουδέτερη γεύση. Και χτυπάμε για λίγα λεπτά, θα δούμε ότι σιγά σιγά όσο περνάει η ώρα θα αρχίσουν να σπάνε τα φουντούκια και από τη θερμότητα που θα αναπτύσσεται θα βγάλουν όλα τα έλαια και θα γίνει μια πάστα. Ανάλογα τώρα με το μηχάνημα θα πάρει λίγα λεπτά, θα σας πω και εγώ στο τέλος της διαδικασίας, μπορεί να πάρει 4, 5, 6 λεπτά κάπου εκεί. Οπότε ξεκινάω το μηχάνημα και επανέρχομαι σε 2 λεπτά. Ωραία. Το ρολογάκι εδώ πέρα δείχνει 1,5 λεπτό. Έχει γίνει αρκετά κρεμώδες. Αν το δείτε εδώ πέρα από κοντά, παρακαλώ. Βλέπετε. Και τώρα ουσιαστικά θα ρίξω μέσα το κακάο για να δώσουμε τη σοκολατένια γεύση που θέλουμε και τη ζάχαρη άχνη. Εδώ πέρα μπορείτε να κάνετε και τη δική σας δοκιμή. Αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε λίγο πιο σοκολατένιο, να το κάνετε λίγο πιο γλυκό, λίγο λιγότερο γλυκό. Εγώ θα έχω ακριβώς στο site τις αναλογίες που χρησιμοποιώ εγώ και την ποσότητα των υλικών, είναι με βάση τα δικά μου γούστα. Επίσης να σας πω και κάτι άλλο, ότι ανάλογα με το πόσο χτύπημα του κάνετε, θα γίνει λιγάκι πιο crunchy, θα γίνει τελείως ζουμί το τελικό αποτέλεσμα. Οπότε εμένα μου αρέσει να νιώθω ελάχιστα το φουντούκι. Εσείς αν το θέλετε τελείως smooth, απλά το χτυπάτε περισσότερο. Και οπωσδήποτε βάζουμε λίγο αλατάκι, γιατί πάντα δίνει νοστιμιά, ακόμα και στα γλυκά. Ωραία. Και χτυπάμε ουσιαστικά για λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Ουσιαστικά όλη η δουλειά έχει γίνει μέχρι τώρα. Απλώς θέλουμε τα τελευταία υλικά να αναμειχθούν μεταξύ τους και να μας δώσουν τη γνωστή εικόνα και γεύση της πραλίνας φουντουκιού. Οπότε χτυπάω για 1 λεπτό ακόμα και σταματάω να μιλάω γιατί θα γίνει χαμός και σας δείχνω το τελικό αποτέλεσμα. Ωραία, ανακάτεψα για άλλα 30 δευτερόλεπτα και τώρα θα το βγάλω για να σας δείξω ακριβώς πώς έχει γίνει. Θα δείτε ότι έχει διαφορά με την κλασική πραλίνα φουντουκιού που αγοράζουμε. Αυτό είναι αρκετά πιο υδαρές το μείγμα και ο σημαντικότερος λόγος είναι επειδή στα εργοστασιακά βάζουν μέσα διάφορους σταθεροποιητές, συντηρητικά κτλ. Για να δώσουν αυτή τη γνωστή υφή που έχουμε συνηθίσει. Θα ανακατέψω και λίγο. Μη σας προβληματίζει, ούτως ή άλλως όταν θα μπει αυτό στο ψυγείο θα σφίξει αρκετά, θα είναι πολύ πιο σταθερό και όταν θα θέλετε να το χρησιμοποιήσετε θα το βγάλετε 2-3 λεπτά εκτός ψυγείου
και νομίζω θα είναι super. Επίσης δεν συγκρίνεται ούτε στη γεύση, ούτε στο πόσο υγιεινό είναι. Θα δοκιμάσω και λίγο. Αν και το έχω φτιάξει πολλές φορές, ξέρω ότι είναι νόστιμο. Δέκα φορές καλύτερο και 10 φορές πιο υγιεινό. Είδατε ότι είναι γελίο να φτιάξουμε μια πραλίνα φουντουκιού, είναι μόλις 4 υλικά και το μίξερ. Θα ήθελα όλοι να το δοκιμάσετε, να γράψετε σχόλια, να μου πείτε τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε. Και εκτός από αυτό, μαξιλάρι παρακαλώ, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι για πολλές ακόμα φανταστικές συνταγές. Φιλιά πολλά!